6 τοξικές συμπεριφορές που δεν πρέπει ποτέ να ανέχεσαι, ούτε καν από την οικογένεια. Έρχεται μια στιγμή στη ζωή όπου η σιωπή σου δεν μοιάζει πια με ειρήνη. Μοιάζει με πόνο. Όταν η καλοσύνη σου αρχίζει να δείχνει σαν αδυναμία και η συγχώρεσή σου σαν άδεια. Τότε καταλαβαίνεις πως η ειρήνη χωρίς όρια δεν είναι ειρήνη. Είναι μια ήσυχη μορφή βασανισμού. Η αλήθεια είναι πως όσο κι αν αγαπάς κάποιον, δεν πρέπει ποτέ να επιτρέπεις σε αυτή την αγάπη να καταστρέψει τον αυτοσεβασμό σου. Γιατί όσοι πραγματικά σε εκτιμούν, δεν θα απαιτήσουν ποτέ να χάσεις τον εαυτό σου για να τους κρατήσεις στη ζωή σου. Ο Μάρκος Αβρίλιος έγραψε κάποτε: «Η ψυχή βάφεται με το χρώμα των σκέψεών της. Αν επιτρέψεις σε τοξικές συμπεριφορές να ζουν μέσα στο χώρο σου, θα αρχίσουν να διαμορφώνουν την ψυχή σου, σιωπηλά, σταδιακά, μέχρι που θα ξεχάσεις ποιος είσαι». Σε αυτό το βίντεο θα εμβαθύνουμε σε 6 τοξικές συμπεριφορές που δεν πρέπει ποτέ να ανεχτείς. Ούτε από ξένους, ούτε από φίλους, ούτε καν από την οικογένεια. Γιατί η δύναμη δεν μετριέται από το πόσα αντέχεις, αλλά από το τι αρνείσαι να επιτρέψεις. 1. Έλλειψη σεβασμού μεταμφιεσμένη σε αστεία. Κοροϊδεύουν τα όνειρά σου, υποτιμούν τις προσπάθειές σου. Και όταν τους αντιμετωπίζεις, γελάνε και λένε «Χαλάρωσε, απλά αστειεύομαι». Αλλά να θυμάσαι, ένα αστείο που σε ταπεινώνει δεν είναι χιούμορ. Είναι καμουφλαρισμένη έλλειψη σεβασμού και όταν συνεχίζεις να γελάς μαζί τους δεν είσαι άνετος. Τους μαθαίνεις ότι επιτρέπεται να σε υποτιμούν. Ο Μάρκος Αβρίλιος είπε: «Η καλύτερη εκδίκηση είναι να μην μοιάζεις στον εχθρό σου. Μην απαντάς με οργή, απάντα με γαλήνη. Όταν κάποιος αστειεύεται εις βάρος σου, μείνε ήρεμος, κοίτα τον στα μάτια και μη μιλήσεις. Η σιωπή όταν στηρίζεται στον αυτοσεβασμό είναι δύναμη». 2. Συναισθηματικός χειρισμός. Οι χειριστικοί άνθρωποι είναι καλλιτέχνες της ενοχής. Στρέβλωνουν την καλοσύνη σου για να σε ελέγχουν. Χρησιμοποιούν την ενσυναίσθησή σου για να σε κάνουν να αμφισβητήσεις την αξία σου. Θα ακούσεις πράγματα όπως «Νόμιζα ότι νοιάζεσαι για μένα» ή «Μετά από όλα όσα έχω κάνει για σένα, αλλά οι στοικοί διδάσκουν ότι είσαι υπεύθυνος μόνο για τις πράξεις σου, όχι για τα συναισθήματα των άλλων». Ο Σενέκας είπε: «Υποφέρουμε πιο συχνά στη φαντασία παρά στην πραγματικότητα». Οι χειριστές το γνωρίζουν αυτό. Παίζουν μέσα στο μυαλό σου, όχι στην καρδιά σου. Η στοική απάντηση: «Μην παλεύεις για να σε καταλάβουνε. Στάσου σταθερός στην αλήθεια σου. Άσε την ηρεμία σου να αποδιοργανώσει το χάος τους. Δεν χρωστάς σε κανέναν τη συναισθηματική σου ισορροπία, μόνο και μόνο επειδή εκείνοι έχασαν τη δική τους». 3. Διαρκής αρνητικότητα. Η ενέργεια είναι μεταδοτική. Κάποιοι άνθρωποι μπαίνουν στη ζωή σου και σε γεμίζουν γαλήνη, άλλοι σε αφήνουν εξαντλημένο, βαρύ και ανήσυχο. Αυτοί είναι συναισθηματικοί βρικόλακες, άνθρωποι που ζουν μέσα στη μόνιμη γκρίνια, την κριτική και το χάος. Δεν θέλουν λύσεις, θέλουν συμπόνια. Αλλά ένας στοικός γνωρίζει ότι το μυαλό πρέπει να φυλάσσεται σαν φρούριο. Ο Επίκτητος δίδαξε ότι πρέπει να συναναστρεφόμαστε με ανθρώπους που μας ανυψώνουν, των οποίων η παρουσία φέρνει το καλύτερο μέσα μας. Δεν χρειάζεται να διαφωνήσεις ή να τους αλλάξεις, απλώς απομακρύνσου ήσυχα. Μπορείς να αγαπάς βαθιά κάποιον και ταυτόχρονα να αγαπάς αρκετά τον εαυτό σου ώστε να φύγεις. Προστάτευσε την ειρήνη σου σαν να εξαρτάται η ζωή σου από αυτήν. Γιατί εξαρτάται? 4. Έλλειψη υπευθυνότητας. Υπάρχει ένας τύπος ανθρώπου που ποτέ δεν αναλαμβάνει ευθύνη για τίποτα. Αν αποτύχουν, φταίει πάντα κάποιος άλλος. Αν σε πληγώσουν, καταφέρνουν να σε κάνουν να πιστέψεις ότι φταίς εσύ. Αυτοί οι άνθρωποι είναι επικίνδυνοι, γιατί σε εξαντλούν χωρίς να νιώθουν ενοχή. Ένας στοικός δεν κυνηγάει συγγνώμες, παρατηρεί τα μοτίβα. Αν η συμπεριφορά κάποιου δεν αλλάζει μετά τη συγχώρεσή σου, σημαίνει ότι η συγχώρεσή σου έγινε αδειά του. Ο Μάρκος Αβρίλιος είπε: «Μη σπαταλάς άλλο χρόνο συζητώντας πώς πρέπει να είναι ένας καλός άνθρωπος, να γίνεις εσύ ένας. Οδήγησε με ακεραιότητα, αλλά απομακρύνσου από όσους αρνούνται να κάνουν το ίδιο. Δεν μπορείς να διορθώσεις ανθρώπους που είναι αφοσιωμένοι στο να σε παρεξηγούν. Μπορείς μόνο να φύγεις από το χάος τους και να επιστρέψεις στη γαλήνη σου». 5. Φθόνος και κρυφός ανταγωνισμός. Κάποιοι χαμογελούν στην επιτυχία σου, αλλά μέσα τους τη μισούν, δείχνουν υποστηρικτικοί, αλλά αισθάνεσαι την ένταση στα λόγια τους, τον τόνο στη φωνή τους, το βλέμμα τους που σκοτεινιάζει όταν λάμπεις. Ο στοικισμός διδάσκει διάκριση, είναι όχι παράνοια, αλλά επίγνωση. Ο Μάρκος Αβρίλιος έγραψε: «Η ευτυχία της ζωής σου εξαρτάται από την ποιότητα των σκέψεών σου. Και οι σκέψεις των φθονερών ανθρώπων είναι ποτισμένες με σύγκριση». Να θυμάσαι, δεν είναι όλοι όσοι χειροκροτούν πραγματικά χαρούμενοι για σένα.
Μερικοί απλώς θέλουν να βρίσκονται κοντά για να δουν πότε θα πέσεις. Μην χάνεις ενέργεια προσπαθώντας να αποδείξεις οτιδήποτε. Κινήσου σιωπηλά. Προστάτευσε την πρόοδό σου με ταπεινότητα, αλλά όχι με αφέλεια. 6. Παραβίαση ορίων. Τα όρια δεν είναι τύχη. Είναι πύλες που προστατεύουν την ειρήνη, τον χρόνο και το μυαλό σου. Όταν λες όχι και κάποιος συνεχίζει να πιέζει, αυτό δεν είναι αγάπη, είναι έλεγχος. Όταν χαράζεις μια γραμμή και εκείνοι συνεχίζουν να την πατούν, αυτό δεν είναι ενδιαφέρον. Είναι δικαίωμα. Ο Επικτήτος είπε: «Κανείς δεν είναι ελεύθερος αν δεν είναι κύριος του εαυτού του». Για να είσαι κύριος του εαυτού σου, πρέπει να σταματήσεις να εξηγείς τα όρια σου σε ανθρώπους που είναι αποφασισμένοι να τα παραβιάσουν. Ο Στοικός δεν φωνάζει τα όρια του. Τα επιβάλλει ήρεμα. Όταν αρχίσεις να εκτιμάς τον χρόνο σου, οι άλλοι θα τον σεβαστούν. Όταν εκτιμήσεις την ενέργειά σου, θα σταματήσουν να τη ρουφούν. Και όταν αρχίσεις να απομακρύνεσαι χωρίς θυμό, τότε έχεις πραγματικά βρει τον έλε. Επιπλέον στοική ανάλυση, η τέχνη του να θέτεις όρια και να απομακρύνεσαι με σοφία. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι η τοξικότητα φαίνεται πάντα ξεκάθαρα, σαν κραυγή, σαν καυγάς, σαν μια δημόσια σύγκρουση. Αλλά η αλήθεια είναι πολύ πιο ύπουλη. Οι πιο επικίνδυνες μορφές τοξικότητας δεν είναι ποτέ θορυβώδεις. Είναι αθόρυβες, αργές, διαβρωτικές. Σου αφαιρούν τη γαλήνη λίγο-λίγο, μέχρι που ξυπνάς μια μέρα και δεν αναγνωρίζεις τον εαυτό σου. Ο στοικισμός δεν είναι απλώς φιλοσοφία, είναι τρόπος ζωής. Είναι η τέχνη του να παρατηρείς τον εσωτερικό σου κόσμο με τόση καθαρότητα, ώστε να αναγνωρίζεις αμέσως τι σε θεραπεύει και τι σε καταστρέφει. Ας εμβαθύνουμε ακόμη περισσότερο σε κάθε τοξική συμπεριφορά που αναφέρθηκε, εξετάζοντας τι προκαλεί μέσα σου, πώς μπορείς να την αντιμετωπίσεις στοικά και πώς κάθε επιλογή σου επηρεάζει την ψυχική σου δύναμη. 1. Η τοξική δύναμη της ηρωνίας και της πλάκας. Η ηρωνία μοιάζει με δηλητήριο σε χαμόγελο. Δεν έρχεται με επίθεση, έρχεται με γέλιο. Γι' αυτό και πολλοί δεν την αναγνωρίζουν ως έλλειψη σεβασμού. Όταν κάποιος χρησιμοποιεί αστεία για να μειώσει τα όνειρα, τις αξίες ή τις προσπάθειές σου, αυτό που πραγματικά κάνει είναι να δοκιμάζει τα όρια της αξιοπρέπειάς σου. Θέλει να δει μέχρι πού φτάνει η υπομονή σου, μέχρι πότε θα ανεχτείς τον υποβιβασμό σου, και όταν χαμογελάς από ευγένεια, εκείνος το εκλαμβάνει ως άδεια. Δεν γνωρίζει το βάρος που νιώθεις μέσα σου. Μόνο εσύ το ξέρεις. Οι στοικοί διδάσκουν ότι ο χαρακτήρας φαίνεται από το τι επιτρέπεις να σε αγγίξει. Όταν δεν αντιδράς με θυμό αλλά με ήρεμη αυτοπεποίθηση, δηλώνεις κάτι πολύ πιο ισχυρό. Η αξιοπρέπειά μου δεν είναι αστείο. Κάθε φορά που αποσύρεις την ενέργειά σου από τους ανθρώπους αυτούς, χτίζεις ένα νέο στρώμα αυτοσεβασμού. Και αυτό το στρώμα γίνεται η ασπίδα σου απέναντι σε όποιον προσπαθεί να σε μειώσει. 2. Ο αθόρυβος πόλεμος του συναισθηματικού χειρισμού. Ο χειρισμός δεν ξεκινά με θυμό. Ξεκινά με ενοχή. Οι χειριστές ξέρουν ότι ο ευγενικός και συναισθηματικά έξυπνος άνθρωπος φοβάται να πληγώσει τους άλλους. Και ακριβώς αυτό το συναίσθημα χρησιμοποιούν ως όπλο. Οι φράσεις τύπου «Δεν με νοιάζεις πια», «Έκανες λάθος, αλλά εγώ σε συγχωρώ», «Με απογοητεύεις», είναι εργαλεία ελέγχου, όχι επικοινωνίας. Ο στοικός δεν επιτρέπει στην ενοχή των άλλων να γίνει δικό του βάρος. Ο στοικός έχει καθαρή συνείδηση και καθαρή πρόθεση. Αν η πρόθεσή σου είναι αγνή, δεν χρειάζεσαι την έγκριση κανενός. Η πραγματική δύναμη δεν βρίσκεται στο να αποδείξεις ότι έχεις δίκιο, αλλά στο να παραμείνεις σταθερός στη θέση σου, χωρίς να λυγίσεις από την πίεση. Το να μην αντιδράς στον χειρισμό δεν είναι αδιαφορία. Είναι αυτοκυριαρχία. 3. Η βαριά ενέργεια της μόνιμης αρνητικότητας. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν μετατρέψει τη δυστυχία σε ταυτότητα. Δεν αναζητούν λύσεις, μόνο ακροατές. Κάνουν την απεσιοδοξία τρόπο ζωής και περιμένουν να συμμορφωθείς μαζί τους. Αυτοί οι άνθρωποι δεν θέλουν να θεραπευτούν. Θέλουν να έχουν παρέα στον πόνο τους. Για τον στοικό, η ειρήνη της ψυχής είναι η απόλυτη προτεραιότητα. Επιλέγει συνειδητά τις σχέσεις του, γιατί κατανοεί πως κάθε άνθρωπος που φέρνει χάος στον χώρο σου ρίχνει πέτρες στα θεμέλια της ηρεμίας σου. Δεν χρειάζεται να εξηγήσεις την απομάκρυνσή σου, ούτε να δικαιολογήσεις την ανάγκη σου για γαλήνη. Η γαλήνη δεν χρειάζεται εξηγήσεις, μόνο επιλογές. Και όταν απομακρύνεσαι από την αρνητικότητα, δεν δείχνεις αδυναμία. Δείχνεις σοφία. 4. Όταν η συγγνώμη χάνει το νόημά της, σε έναν κόσμο όπου πολλοί άνθρωποι φοβούνται την ευθύνη, η σιωπή σου γίνεται βολικό θύμα. Δεν αναλαμβάνουν ποτέ τα λάθη τους. Δεν ζητούν συγγνώμη παρά μόνο για να ηρεμήσεις, όχι για να αλλάξουν. Και τελικά κάθε συγγνώμη τους γίνεται στρατηγική, όχι μετάνοια. Ο στοικός δεν μπερδεύεται από λόγια.
Κρίνει μόνο από πράξεις. Ξέρει πως όποιος επαναλαμβάνει το ίδιο λάθος μετά τη συγχώρεση, δεν ζητούσε ποτέ συγγνώμη. Απλώς ζητούσε να τον αφήσεις ήσυχο μέχρι το επόμενο λάθος. Η στοική αντιμετώπιση είναι απλή. Παρατηρείς. Αναγνωρίζεις. Αποσύρεσαι. Δεν υπάρχει θυμός στην απομάκρυνση αυτή. Μόνο αξιοπρέπεια. 5. Ο αόρατος κίνδυνος του φθόνου. Ο φθόνος είναι η πιο ύπουλη τοξικότητα γιατί κρύβεται πίσω από ψεύτικα χαμόγελα. Δεν θα σε προσβάλλουν άμεσα. Θα σε στηρίζουν. Αλλά με μισή καρδιά. Θα χαίρονται με την επιτυχία σου. Αλλά μόνο μέχρι το σημείο που δεν ξεπερνά τη δική τους. Η ενέργεια του φθόνου είναι ψυχρή. Δεν φωνάζει, δεν χτυπάει. Σε αδειάζει. Ο στοικός καταλαβαίνει πως η επιτυχία δεν πρέπει να συνοδεύεται από φόβο. Δεν μειώνει το φως του για να μην τυφλώνει τους άλλους. Συνεχίζει να λάμπει με ηρεμία και σταθερότητα, γιατί γνωρίζει ότι η αξία του δεν εξαρτάται από τα μάτια των άλλων. Όποιος ζηλεύει την ανάπτυξή σου δηλώνει με τη στάση του ότι δεν μπορεί να μεγαλώσει δίπλα σου. Και αυτό είναι δικό του πρόβλημα, όχι δικό σου. 6. Ο ιερός χώρος των ορίων σου. Τα όρια είναι η καθαρή ένδειξη ωριμότητας. Δεν είναι μέσω τιμωρίας. Δεν είναι εκδίκηση. Είναι αυτοσεβασμός σε δράση. Ο κόσμος θα σε δοκιμάσει. Θα δει αν τα εννοείς. Θα δει αν πραγματικά είσαι διατεθειμένος να απομακρυνθείς όταν οι γραμμές σου παραβιάζονται. Και εδώ φαίνεται η στοική δύναμη. Όχι όταν βάζεις όρια, αλλά όταν τα τηρείς. Όταν λες όχι χωρίς θυμό. Όταν φεύγεις χωρίς φασαρία. Όταν δεν εξηγείς, δεν απολογείσαι, δεν υπεραναλύεις. Τότε γίνεσαι πραγματικά κύριος της ζωής σου. Γιατί αυτός που ελέγχει τον εαυτό του, ελέγχει τα πάντα. Συμπέρασμα, η απόλυτη στοική αλήθεια, οι τοξικές συμπεριφορές δεν καταστρέφουν τη ζωή σου σε μια στιγμή. Τη διαβρώνουν ημέρα με την ημέρα, λέξη με τη λέξη, σιωπή με σιωπή. Γι' αυτό ο στοικός άνθρωπος δεν αντέχει τα πάντα. Δεν καταπίνει τα πάντα. Δεν θυσιάζει την ψυχική του υγεία για την άνεση των άλλων. Αντίθετα, παρατηρεί, αναγνωρίζει, απομακρύνεται, φυλάει την ειρήνη του σαν ιερό τόπο, γιατί ξέρει κάτι βαθύτερο. Η ζωή που επιτρέπεις είναι η ζωή που δημιουργείς.